Estamos perdidos. Τελειώσαμε. Μας τέλειωσαν. Entrou Deus, Μπήκε Θεός. voando por cima dos portões, Μπήκε Θεός πάνω από τις πύλες. entrando dentro de uma muralha. Μπήκε Θεός μέσα στο τείχος. Και εσείς τι κάνατε, τον βλέπατε αν πετάει καλά? Μήπως χειροκροτάγατε κιόλας? Mandamos imediatamente 30.000 falcões com seus arcos. 30.000 falcões. E todas as aves com suas garras afiadas, levantando voo de encontro ao inimigo. Árpia, abutres, gaviões. O impulso das asas foi tal que o ar e o céu se abalaram. E todos se dirigiram ao Deus. Στείλαμε αμέσως 30.000 γεράκια με τα τόξα τους και όλα τα πουλιά που έχουν τα νύχια γκυλωτά σαν τόξα. Στείλαμε γεράκια, γήπες, παπατσόνια, αετούς και απ' την ορμή και απ' τα φτερά και απ' όλο αυτό το χαλασμό ταράζεται ο αέρας, κουνιέται ο ουρανός κι όλοι ψάχνουν να βρούνε το Θεό. Και πού είναι αυτός ο Θεός που έχει φτερά και πετάει? Não está longe. Δεν είναι μακριά. Está perto. Είναι κοντά. Muito perto. Πολύ κοντά. Muito perto.